Γεια σας παιδιά. Και σήμερα ξαναπαίζουμε χώρο παιχνίδι. Και αυτό είναι το δεύτερο βίντεο στο κανάλι μας. Έχει 2 chapter. Ναι. Μοιάζει με κράνη. Έλα λίγο πιο κοντά για να ακούγεσαι. Τέλειος και είναι αυτή η τύπισσα. Ποια? Αυτή εδώ ρε. Δεν αλλάξουμε skin, δεν ξέρω. Wow, είναι υπέροχο όντως. Πήγα, κοιτάξτε. Free Teddy Bear. Τέλος πάντων, πάμε στο chapter 1. Ωραία, πάμε στο chapter 1. Για... Είναι, θα Αυτό που είναι για 3 πάμε. Για 3. Ποιος έχει έρθει. Όποιος έρθει, έρθει. Ίσως έχουμε λίγα λεπτά. Γιατί δεν πάμε με αυτό με τους 2. Α, εντάξει, τώρα μπήκαμε 2. Περιμένουμε. Κοίτα, στις εικόνες ήταν λίγο τρομακτικό. Δεν είναι περίεργο. Και τώρα μπορεί, δεν ξέρουμε. Ωραία. Σε έβαλε. Ναι. Εμένα με έβαλε. Τώρα. Και εμένα σιγά σιγά. This game. Είναι το Jump scares, loud noises and nightmares. Λέει ότι οι jump scares, οι φιάλτες, ότι έχει δυνατός ήχος, οπότε wow. Grandma always has always loved you. Wow, αρχίζει από τώρα λιγάκι. Κάμε το grandma. Τι λες μωρή, είχαμε έρθει στο Αυτό δεν βλέπω τίποτα. να σου. Γεια Έλλη. Γεια σου γεια. Grandma was here. Ναι, αφού αυτό είναι το σπίτι της. Εδώ είναι. Εννοεί ότι σκότωσε τον παππού. Έχουμε και ένα κεράκι. Είναι πολύ ωραία κεράκι. Δεν φαίνεται τίποτα άλλο κεράκι. Όντως. Όχι ρε, φαίνεται. Σε μένα φαίνεται φωτίζει λιγάκι. ένα πράγμα. Μου θυμίζει λίγο. Θα σου πω τι μου θυμίζει. Μου θυμίζει λίγο Neighbor. Και εμένα αυτό το παιχνίδι το έχω προσπαθήσει μια μέρα να το παίξω, αλλά βγήκα γιατί δεν μ' άρεσε. Και αυτή η φωτογραφία είναι λίγο περίεργη. Ας συνεχίσουμε. Νομίζω ότι έγραψε στο τοίχο κάτι. Τι είναι αυτό? Έλα λίγο να δεις κάτι. Τι έχει μέσα? Έλα λίγο εδώ που είμαι εγώ. Είναι λίγο περίεργο. Ναι, πολύ καλή γιαγιά. Εκεί πέρα έχει κάτι. Εγώ το άνοιξα. Θέλεις δύο φωτογραφίες. Ένα σκηνικό Wow. και ένα... Τι είναι αυτό, τι έγινε? Ωχ, βρήκα ένα κλειδί. Έψε πάνω μου και βρήκα ένα κλειδί. Πού θα είναι αυτό? Υπάρχει Εγώ εδώ κάποια βλέπω κοντά πόρτα. και έπεσε από μόνο του. Έχει εδώ κάποια πόρτα. Ναι. Που κάτσε κάτι. Να βλέπω. Να, βρήκα. Α, όντως. Τέλος πάντων, αυτή η φωτογραφία είναι αυτή περίεργη. Έλα. Τι είναι αυτό, ρε. Εντάξει, τέλος πάντων. Δεν ήταν αυτή την πόρτα. Ναι. Γουάκου, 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 γουάκου. Γιατί να περπατήσουμε? Δεν ξέρουμε. Όντως. Ας περπατήσουμε, κάνουμε και ένα. Κάτσε εδώ, τι είναι? Ωραίο κουκλάκι. Ένα δεύτερο κλειδί. Θες και εσύ? Ναι. Το είδες αυτό? Ναι. Το είδες αυτό, Μπρο, έχει πάρει μερικά από το Hello Neighbor. Βλέπεις, έχει κάτι κούκλες εδώ, ας πούμε, για να νομίζω ότι κάτι εκεί πάνω δεν πάει καλά. Τι γίνεται? Ελί, πού είσαι? Φίλοι. Τι να νιώσουμε? Έλα τώρα, Ελί, πού είσαι? Έλα λίγο. Εκεί πέρα δεν είχε κούκλα. Λοιπόν, εξαφανίστηκε. Και μόλις μπαίνεις στο μέσα για κάποιο λόγο σε πάει πολύ κοντά. Σε εσένα σε πήγε. Τι έχει εδώ? Library εκεί. Κλειδί για το τέτοιο, εδώ. Για τη βιβλιοθήκη. Πού είναι η βιβλιοθήκη τώρα? Κάπου εδώ θα είναι. Από εκεί είναι. Ένα γράμμα. Run. Ωραία, τρέχουμε.
Για το είδατε. Το μεταξύ στο τοίχο μπήκε. Νόμιζα ότι η πόρτα είναι πολύ μικρή. Μπήκε εδώ μέσα. Πού είσαι? Πες στο τέλος μάλλον δεν είχα... Εδώ μέσα. Doors που πρέπει να κάνεις ησυχία να μην σε ακούω στο τέρας. Έχεις πεντηρίγησο τώρα. Yes. Δίκα μέρος για να κρυβόμαστε όταν έχετε το τέρας εδώ πίσω. Ναι. Ή στην άλλη γωνία. Να δούμε κάνει μια πόρτα. Μια πόρτα. Μπορεί να... Α, Είναι κόκαλο. όχι, όχι. Τι ήταν αυτό? Τι πικέλφ... Α, έχει spiders, έχει αράχνες. Πού να βλέπω εγώ τους αράχνες? Τι ωραία γιαγιά. Ναι. Αχ, αλλά στο διάλογο μου δεν φτάνει κανένα. Ζωντανό. Άνος. Α, πες από εκεί πάνω. Να έρθω μαζί σας. Φοβάμαι πριν να μην. Listen, οκ. Αυτή λέει ότι η γιαγιάκα μας αγαπάει. Θα πέσει κάτω αυτό. Έχει εδώ πέρα κάτι, όχι. Break the bar, τι εννοεί? Και τι είναι το barrier. Α! Αυτό. Αυτό! Πάμε να βρούμε ένα κρόκαρ. Τώρα. Πού είναι? Δεν θα με ακολουθήσει. Σημάδι. Θα πάμε σε διαφορετικό μέρος. Πολλά θέσω. Γιατί είναι... Τι στο καλό είναι αυτό. Α! Τι είναι εδώ? Τι μου κάνεις. Κάνε, όχι. Α! Γιατί μου είναι τα φώτα μάλλον στα άλλα δωμάτια. Θα δούμε το κρόμπαρ. Ούτε. Είναι εκεί. Ούτε εδώ. Αράχνη! Πού? Ούτε εδώ που θέλω δεν έχει. Sorry. Βρήκες. Πάμε. Βρήκες. Πάμε. Πού είσαι? Τώρα πίσω. Πού? Δεν θέλω να αράχνη, θα μ' αρέσουν. Πού είναι τώρα αυτό? Έτσι και το χάραμε. Μπορείς να με κουνάς. Καταλάβω. Γιατί όταν με κουνούσες. Δεν μπορώ. Εντάξει. Α, η γιαγιάκα. Αγαπάει πολύ τον εαυτό της. Εντάξει, είδαμε. Θα πεταχτήκατε από μπροστά της. Ωχ, τι είναι αυτό? Έλη. Δώσε το φως. Μπορείς να μην... Τι είναι αυτό? Μπορείς να προχωράς γιατί όταν εγώ Περίμενε. Θέλω παρτινό κιόλας, μήπως έχει κάτι. Ναι, αλλά να σου δεν πας γρήγορα. Εγώ όταν πηγαίνω για να... Τι είναι? Όμορφη γιαγιά. Τι είναι αυτό το κίτρινο που τα είπε? Τι είναι αυτό? Ναι, εδώ πάνε, εδώ οι αράχνες δεν θα μπορέσουν. Πού είσαι? Βρίσκω εδώ. Τι είναι αυτό? Τώρα τι κάνουμε? Δεν έχω ιδέα, πάμε. Κάνε μια πόρτα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Τώρα το εκλειδί. Πού υποτίθεται ότι πρέπει να είναι? Τι κάνουμε τώρα? Αράχνη! Τι λέει? Ρε, γιατί έκλεισες? Εσύ με έκλεισες. Εσύ ρε. Πού είναι εκεί που ήθελε το κλειδί? Πήρα ένα κλειδί. Άνοιξε μια πόρτα. Τι ήταν αυτό? Πετάχτηκε κάτι εδώ έτσι που μας κοιτούσε έτσι. Ρε, είναι σαν να είμαστε στην πίσω του backrooms. Ρε, αυτό το σπίτι είναι λίγο περίεργο. Όντως. Όχι, φοβάμαι. Όχι, όχι. Τι γίνεται? Κάτι είναι πίσω μας.
Μας δείχνει, τι μας δείχνει. Κάνεις. Ότι. Oh God. Πού είσαι? Πού είσαι? Αράχνη. Watch λέει. Κάπου εδώ δεν ήταν. Εδώ πάνω. Ανέβα κάπου. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γιατί με έχει αράχνει στη φοβάμαι. Γιατί με έχει αράχνει. Τσακούρι. Μάλλον για να βαράει το παππού. Όχι, αλλά παίρνω πρώτη. Γιατί? Παίρνω έτσι. Οι κυρίες προηγούνται. Έλα εδώ, δρόμο. Πήγαινε. Όχι εσύ. Έλα, εγώ πήρα μπροστά τόσες φορές. Εσύ. Έλα, θα πάμε, έλα. Ωραία, δεν πάω. Ούτε εγώ. Θα κάτσω εδώ. Έλα, Ελί. Εντάξει, έφερα. Α, κι εγώ να πάω μπροστά, Εγώ πήγα από άλλο δρόμο. Και βρήκα μια πόρτα που θέλει κλειδί. Μπράβο. Μείνε στην πόρτα, πάνω να βρω κλειδί. Ωχ. Νομίζω. Πού είναι, κάτσε, έχασα την πόρτα. Πού είναι η πόρτα? Ευθεία. Να. Θέλω να το κάνω, μπορεί να έχει καμία ράχνη. Τσέκα μήπως υπάρχει κάτι. Πόρτα. Περίμενε. Άνοιξε μια πόρτα. Ελί. Άκουσα ράχνη. Objective. Search the rooms. Για να ζητήσουμε το δωμάτιο. Εδώ κάνω κλειδί, πάμε. Pick up. Κι εγώ πήρα το κλειδί. Κάτσε να πεταχτεί, είμαι σίγουρη. Όντως όλα πάνε καλά, κάτι κακό θα συμβεί. Δεν πετάχτηκε. Δεν υπάρχει κάτι. Ήθελε κλειδί εδώ. Δεν το πάμε. Φοβάμαι. Προηγούμαι. Να πάμε δίπλα-δίπλα. Δεν μπορώ, πως πιο γρήγορα μπορεί να είναι. Πού είσαι? Έλλη. Φτάσαμε στην αποθήκη, τι φας. Όχι, εδώ είσαι. Εδώ μπορούμε να κρυφτούμε όταν ήρθε κάτι. Μπα, όχι μας από εδώ. Ναι. Γύρω θα τρέχουμε γύρω. Βρήκα, εδώ. Όχι. Κάτι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να πούμε κάτι. Εδώ. Ρε φίλε, αλλά είμαστε 15 χιλιόμετρα μακριά. Δηλαδή θα προλάβουμε να έρθουμε εδώ. Οπότε θα βρούμε μια άλλη. Ωραία, περίμενε λίγο. Όχι. Δεν μου τα λέει καθόλου καλά. Όταν έχει τέτοια, όταν είναι αυτό το πάτωμα, όλα πάνε χάλια. Σε κάθε παιχνίδι που έχω παίξει. Αυτή την κατάλαβα τι είναι. Πάμε να δούμε. Όχι, κατακολλείται κάτι. Ξέρω που παίζαμε εδώ πέρα κυνηγητό. Έχει εδώ πέρα exit. Έξοδος. Έχει έξοδος. Είδα δύο πόδια. Έλλη. Εδώ δύο Είναι μαύρα εδώ. πόδια έτσι. Είναι εκεί. Έλλη, πού πας? Εδώ είναι. Ωραία. Φοβάμαι. Εντάξει, θες. Κάνα... Δεν έχουμε πάθει πολλά jumpscare. Find 3 cookies. Α, Τι στο κάνω. κάτι πέρασε από μπροστά μου. Εγώ το... Αποκλείται να πάμε εκεί. Έχει μια πόρτα.
Φέρε μου, πάμε κρέα. Pick up. Έχει μπισκότο. Χάσουμε γυλιακά. Καλή γιαγιά. Τουλάχιστον να σκέφτεται. Βρήκα το νούμερο 3. Το νούμερο 2. Το έχουμε πάρει. Το 2. Πάτα που τον. Δεν έχω το 2. Μην είναι εδώ πάνω τώρα. Περίμενε. Εσύ έχεις κάνει τα πάντα. Εγώ δεν έχω βάλει ούτε ένα κούκι. Βρε, ας μην βάλω το κούκι. Πήραμε από εδώ πέρα. Πήραμε από εδώ πέρα κούκι. Όχι, μπαλαρίνα καπουτσίνο. Βλέπω εδώ κάτω. Μήπως. Να. Αου. Πες μέσα. Τουλάχιστον το πήρε εμένα. Τι. Το κούκι 2. Από πού είπα ότι... Πού είμαστε? Το βάλω εγώ, please. Μα το έχω κι εγώ. Εσύ κράτω το. Στο έβγαλε ή στο άφησε? Μου το έβγαλε. Το τέχνημα έχουμε. Τι είναι αυτό? Τι? Τι είπα? Άνοιξε το. Παιδιά. Πού είσαι? Escape the bathrooms! Σκατά είναι bathrooms. Όχι. Πες να έτσι και ένα τέλος. Χαίρομαι πολύ τώρα σηκώνω το ρούμπο. Ναι. Κάπου με έβγαλε, βρήκα μια τουλάπα. Ναι. Δεν ανοίγει. Να κι άλλη μία. Αυτή είναι η... Αυτό είναι σημάδι κάπου. Μα και δεν μπορείς να το μέσα. Σαν το doors. Ναι, κι άλλη. Είδα κι άλλη εκεί. Άνοιξε. Μπορεί οι ντουλάπες να μας δείχνουν που πάμε. Στο είδα. Πού είσαι? Βρήκα νομίζω κάτι. Να θα δώσει. Στο εκεί που είσαι. Πού είσαι? Σαν ντουλάπα. Μας δείχνει μάλλον κάτι, δεν ξέρω. Πάω στην άλλη ντουλάπα γιατί νομίζω έχει δρόμο. Αγάρα, δεξιά, ναι. Έχει κι άλλη ντουλάπα. Μου έχει κι άλλο δρόμο. Ναι, η πόρτα. Μαλάκα. Να σου. Παιδιά. Έλλη. Έλλη. Παθαίνουμε καρδιακό εντελώς. Ωχ, μου. Τι κάνει αυτό? Τι. Τι. Τι ήταν αυτό? Είπα I like you. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πραγματικά τρομάξαμε τόσο πολύ, ήταν τόσο τρομακτικό. Πιο ωραίο από το προηγούμενο. Δηλαδή, μας είχε επιθυμήσει και στην αρχή ότι θα έχει loud noises, θα έχει jump scares και... Τι άλλο είχε πει? Nightmares. Ναι. Και θα έχουμε φιάλτες. Τέλειο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε που το είδατε μέχρι το τέλος. Και κάντε like και εγγραφή για περισσότερα. Θα βγάλουμε πάνω και ένα τρίτο, δεν ξέρω. Ναι, θα βγάλουμε. Γεια! Γεια! Love you.